Πέρα και σήμερα θα παίξω The Streamer Experience. Ωραία. Πάμε να παίξουμε το παιχνίδι. Δεν το έχω ξαναπαίξει. Την πρώτη φορά που προσπάθησα για κάποιο λόγο δεν μου το έκανε edit και είχα νευριάσει. Ναι. Τώρα είναι αυτή η τρίτη φορά που προσπαθώ. Τρίτη ή τέταρτη, δεν θυμάμαι. Τέλος πάντων. Ναι. Night 1. Για κάποιο λόγο έτσι όπως λέει Night 1 και Night και τέτοια. Time to wake up. Ναι, να τελειώσουμε το dialogue. Ναι. Ugh, I'm hungry. Better grab some snacks from the kitchen. Ωραία, εντάξει. Να ανοίξει πόρτα. Όχι, εγώ πρέπει να την ανοίξω, μπερδεύτηκα. Ναι. Τι θέλω να πω. Ότι εδώ πέρα αυτό είναι ολόκληρη σεζόν με experience και με bla bla bla, ας πούμε. Όταν θα θέλετε να μου πείτε να κάνω κι άλλα τέτοια. Μετά όσοι βασικά όσοι θέλετε, επειδή όσοι θυμόσαστε κιόλας τα πολύ παλιά μου βίντεο με το Χριστό το 2021 που παίζαμε Piggy Build Mode, αν θέλετε να τα βάσω να μου το γράψετε στο comments όσοι θέλετε, γιατί αυτές ήταν πολύ παλιές καλές αναμνήσεις. Άσχετο ότι λέγαμε βλακίες με το Χριστό τότε και δεν ξέρουμε τι κάνουμε γιατί είμαστε μικρά παιδάκια. Τώρα είμαστε ας πούμε πιο μεγάλη ηλικία τώρα, ναι. Και ναι. Πρέπει να το δει. Όσοι δεν το έχετε παίξει, να μπείτε να το παίξετε αυτό το παιχνίδι. Είναι πολύ ωραίο. Αλλά συγγνώμη που το Lalo Tech Hunt αυτό Hunt δεν θα το παίξω γιατί είναι πολύ σπαστικό. Γιατί μιλάμε, έχει ένα τεράστιο map. Έχεις ένα flashlight και πρέπει να τρέχεις και τέτοια. Και μιλάμε, δεν προλαβαίνεις να κάνεις τίποτα. Να τέτοιο. Και άμα βρεις τα αυγά, έτσι τυχαία. Και άμα είσαι τυχερός. Εγώ ας πούμε τότε μου είχαν μείνει 2 και δεν μπορούσα να. Ή 1, δεν θυμάμαι. Μου είχε μείνει 1 και δεν μπορούσα να το βρω. Λόγω επειδή μιλάμε τεράστιο το map. Τεράστιο. Όχι τεράστιο, αλλά ναι. Ωραία, άντε να τελειώνει και με αυτά τα σκουπίδια γιατί δεν μπορώ άλλο. Να πάμε στο stream, να κάνουμε το stream και μετά όταν θα θέλετε ας πούμε να παίξω κι άλλο ένα από τα streamer experience και από τα experience που έχει ο ίδιος developer, ο ίδιος προς αυτό το παιχνίδι, έχει φτιάξει και άλλα τέτοια ας πούμε πώς λέγεται, ένα που είναι με το ίδιο ακριβώς με μάγειρα ή ας πούμε με ένα sleepover, μικρά παιδάκι και τέτοιο. Δεν είμαι σίγουρος ότι ακριβώς γιατί δεν τα έχω δει όλα. Είχα παίξει μια φορά δηλαδή ας πούμε ένα πώς λεγότανε, αλλά ήταν το part 2 εκείνο του παιχνιδιού. Time to set up the green screen for the stream. Εντάξει. Ναι, που είχα μείνει. Ναι. Ναι. Κάτι πήγαινα να πω αλλά το ξέχασα. Ναι, θα δείτε. Ξέχασα τι ήθελα να πω. Ναι. Θεέ μου. Turn on the computer. Είπα power. Ναι. Ωραία. It's finally time to start the stream. Ωραία. Ωραία. Ναι, και δώστε μου ιδέες τι βίντεο παιχνίδια να παίξω, τι παιχνίδια να παίξω, γιατί ας πούμε μόνο Roblox δεν γίνεται μόνο Roblox. Welcome to the stream chat. We are finally live. Now, we are finally live. Hey there, good, κάτι τέτοιο λέει. So much line και τέτοιο. Όχι line, συγγνώμη. Who could it be? Who could it be? Investigate the front door. Εντάξει, παίρνουμε αυτό, το box. Το ωραίο. Μετά πάμε να πάρουμε μέσα a package. Let's
carry it inside. Λογικά που είναι το τέτοιο που θα μου πίνει το άλλο στη θέση του. Γρανάτο. You're right, stream. We're back. Alright, stream. We're back. It seems we got the package. Let's open it. Good game. No. RAM. What the... A doll? Αυτό είναι σαν είναι από του 1700 το πολύ και πιο και πολύ λέω. Ωραία. Τι λένε. What now? What was that noise? It came from the balcony. I think it came from the balcony. Είναι πολύ κοντά. No. Oh no. Investigate the noise coming from the balcony. Oh, there's a creepy dude! Ήταν εδώ πέρα. Ήταν ακριβώς εδώ πέρα. Who was that? The neighbor? Yeah, the neighbor. Did he make the plan fall? Hello. Anyways, I'm gonna clean the dirt up now. Let's grab the broom from the kitchen. Είμαι ήδη στην κουζίνα. Πρέπει να το πάρω, το broom. Να πάω να γίνω καθαρίστρια. Καθαρίστρια. Ναι. Αχ, Θεέ μου. Ωραία. Should be done. Let's get back to the stream for a bit and then go to bed. Where did the doll go? Alright, chat. Scary. I think I didn't get enough sleep. So I'll end the stream early. No. See you guys tomorrow. Bye. Τώρα να κλείσουμε το stream. Stop streaming. Ωραία. Κλείνουμε το stream και τώρα now the stream is over. Let's upload the stream highlights. Thanks. Upload stream. So satisfying. Uploading stream highlights. Alright, it's done uploading. Turn it off. So now it's time for me to go to bed. Night 2. Ναι, και σε κάποιο από τα βίντεο and another day να τελειώσουμε το time to wake up. Έχουμε already wake up. Stop, επιτέλους. I always wake up hungry. Θα σου πω μόλις τελειώσει το dialogue. Better grab some chips from the kitchen. Ένα πράγμα έχω να πω. Αυτό το παιδί μόνο πατατάκια τρώει. Στο storyline. Τέλος πάντων. Τι ήθελα να πω.
Ναι. Στο πρωινό μου βίντεο με τον Χρήστο μιλούσαμε ακόμα και αγγλικά. Όχι, βασικά εγώ μιλούσα αγγλικά. Όχι φίλος μου Χρήστος, γιατί εγώ τρεβούσα και μπλα μπλα μπλα. Τώρα δεν θυμάμαι, μιλάμε κάτι άλλο βίντεο με χριστουγεννιάτικο. Αλλά εκείνοι είχαν μείνει πιο πολύ από ότι κάτι άλλο μου βίντεο. Τώρα δεν ξέρω, όσοι θέλετε να το ανεβάσω θα το ανεβάσω, τώρα δεν ξέρω. Όσα πολλά likes πάρει αυτό το βίντεο, λογικά θα το ανεβάσω. Ωραία, turn up. On, εννοούσα όχι up. Turn on. Πάλι στο stream. It's time to stream again. Wow. Don't really care. I hope I won't be interested again. And you will be. Welcome to the stream, chat. We're finally live once again. Huh? Someone's knocking. Who's that again? I'll be right back, chat. I must check this out. Check this out, okay, check it out. Touch button. Investigate the front door. Oh, hello, creepy neighbor. I hate you. Όχι εσάς, παιδιά, το neighbor. Ωραία. Το κινητό μου βαρέ. Έλα. Someone's calling. Έλα. Pick up. Hello. How are you doing? I was worried you didn't call yet. Mom, why are you calling me now? I am streaming. Oh, sorry, I just wanted to know if you're okay. Wow, η μαμά σου ενδιαφέρεται και εσύ δεν απαντάς. Μπράβο. Yes, I am fine. Now, Mom, please. Okay, we'll talk later. Bye. Ένα πράγμα έχω να πω. Ότι, άπα. Hey chat, sorry for this again. Seems like I always get upset with the person. So much. Great. What is this time again? What's this time again? The power went out. Oh no, the power box is in the basement. We better fix it quickly before my backup battery runs out. Reset the power in the basement. Πού είναι το basement? Okay, να δω. What is that knife doing here? I don't know, you tell me. All done. Let's head back to the stream. What the? The doll is back.
I'm watching, and I had a message saying I'm watching. Chat, what do I do? Chat, what do I do? So you want me to go investigate? Alright, if I don't come back soon, call the police. Call the police. I think I will be coming back, but I'm not sure. Investigate the neighbor's apartment. Εσωστέτμη. Να δείτε. Emma. Νομίζω η Emma είχε. Emma. Oh god, what is this place? Ναι, εδώ πέρα θα πρέπει να περιμένουμε όμως να εμφανιστεί. Let's check it out a bit more. Let's see. Continue investigating. Δεν έχει κάτι άλλο. Okay. This is too creepy. Let's go back quickly. No! Oh no! The creepy neighbor! We have to escape through the window. Through his window. No! You won't catch me alive! Όχι, όχι. Let's go down. Όχι, αρκετά. Πού είναι? Είναι μακριά. Safe for a bit. We could try hiding in the dumpster. We can also try escaping through the gate. Μπορώ να πάω από εδώ, αλλά απ' την άλλη. Escape. Escape ending. Like for part 2. You escape this stage neighbor. The strange neighbor. Λοιπόν, για να δούμε άμα θα δείξει cutscene. Α, όχι. Γιατί με έβαλε Egg Hunt από το Egg Hunt. Τέλος πάντων, δεν μας ενδιαφέρει. Και αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Ήταν πολύ short. Πολύ μικρό. Μόνο 18 λεπτά και 11. Και 12 βασικά και 13, δεν ξέρω πόσο. Ναι. Και τα λέμε την άλλη φορά. Και γεια σας.